τους αφήσουμε. Και θα νικήσει, ήθελα να πω κι άλλα, αλλά με έχουν καλύψει ήδη και είναι και από κάτω οι δήμονες που βλέπω ότι ξεροσταλιάζουν για το μικρόφωνο. Γι' αυτό και εγώ λίγο μιλάω πάντα εκτός θέματος, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ πιο βασικό να καταθέσει κανείς ένα κομμάτι από την ψυχή του παρά να πει πράγματα εξειδικευμένα. Θα πω ότι θα νικήσουμε, γιατί έχουμε κι άλλον ένα λόγο πολύ σοβαρό, έχουμε πολλά βερεσέδια. Χρωστάμε στο Σωτήρη Πέτρουλα, που σήμερα είναι η μέρα του, που ήταν ο καλύτερος τρόπος που βρήκαμε συγκυριακά για να τον τιμήσουμε. Χρωστάμε στα αδέρφια μας του Πολυτεχνείου. Χρωστάμε στη Σωτηρία Βασιλακοπούλου, στον Κουμί, στην Καμελοπούλου. Χρωστάμε στο μικρό Αλέξη Γρηγορόπουλο. Χρωστάμε σε όλους εκείνους τους χιλιάδες αγωνιστές που πότισαν με το αίμα τους τα ξερονίσια, τις φυλακές, το εκτελεστικό απόσπασμα, για να ποτίσουμε όλες αυτές τις κατακτήσεις που πάνε σήμερα με μια μονοκοντιλιά να τις πάρουμε. Δεν θα τους αφήσουμε. Θα νικήσουμε. Και γι' αυτό σας φέραμε εδώ σήμερα. Για να μας κάνετε φροντιστήριο νίκης. Γιατί και ο ένας τη βλέπει τη νίκη και μέσα από τα κείμενά του και μέσα από αυτά που είπε και ο άλλος την ξέρει καλά. Την έχει πιάσει στα χέρια του, ξεσκύβοντας μια σκαμερή σημαία. Θα νικήσουμε με τη νίκη και είναι η ώρα του λαού. Είμαστε πιο κοντά στη νίκη από ποτέ. Και ένα τελευταίο, να μην το ξεχάσω γιατί είναι βασικό, κάτω η κυβέρνηση του μεσοπρόθεσμου. Κάτω η κυβέρνηση των 600 τραυματιών. Κάτω η κυβέρνηση των 2.500 δακρυγόνων. Με τη νίκη και πάλι. Ευχαριστούμε την Μάρο για την πηγαία τοποθέτησή της. Ο λόγος στον Κώστα Δημητριάδη. Επιτρέψτε μου πάνω στην συζήτηση που υποδομήσατε μία μικρή παρατήρηση. Αισθάνομαι πάρα πολύ επιτακτική την πίεση του χρόνου και ίσως αυτό πρέπει να το τονίζουμε. Δεν έχουμε πολύ χρόνο μπροστά μας. Αισθάνομαι ότι έχουμε κάποια πολύ ειδικά καθήκοντα τα οποία πολλές φορές δεν τα εκφράζουμε και δεν τα προωθούμε με τον τρόπο με τον οποίο θα έπρεπε να το κάνουμε. Αυτό το κίνημα των πλατείων, το οποίο όντως είναι η αρχή μιας μεγαλειώδους πορείας, μας έδειξε στις 28 και στις 29 του Ιουνίου και το όριό του. Ένα όριο το οποίο οφειλόταν στο γεγονός ότι είχε την τραγική αφωνία να εκφραστεί πολιτικά. Έκανε μερικές κρίσιμες διαπιστώσεις και νομίζω ότι πρέπει να είμαστε ειλικρινείς και να πούμε ότι τουλάχιστον τους αντιπάλους του τους είδε πιο καλά από ότι οι πολιτικοί χώροι που επί χρόνια ασχολούνται στο πλάι των εργαζομένων να εκφράζουν πολιτικά αυτή την υπόθεση. Τους είδε πάρα πολύ καλύτερα από αυτούς τους χώρους, αλλά δεν μπορούσε να εκφράσει πολιτικά αυτό το οποίο ήταν αναγκαίο. Και εδώ αρχίζουμε, νομίζω, πίσω από την άμεση δημοκρατία να υποβιβάζουμε μία απαραίτητη λειτουργία. Είναι η λειτουργία του να εκφράσουμε πολιτικά σαν κοινωνία, να κατασκευάσουμε τα πολιτικά μας υποκείμενα για να μπορέσουμε να διεξάγουμε αυτόν τον όντως πολύ μακρό πολιτικό αγώνα. Δεν θα γίνει μέσα σε μία μέρα αυτό το οποίο θέλουμε, θα είναι κάτι το οποίο θα έχει φάσεις και θα απαιτεί πάρα πολύ σοβαρό σχέδιο. Και ο αντίπαλος, οι αντίπαλοι μας και οι ξένοι αντίπαλοι μας, το ευρωπαϊκό οικοδόμημα που πολύ εύστοχα αναφέρατε, και οι ντόπιοι αντίπαλοι μας έχουν πολιτικό σχέδιο. Εμείς όμως δεν έχουμε. Εμείς κατεβαίνουμε σε αυτή τη μάχη άοπλοι και ορισμένες φορές κατεβαίνουμε περίεργα άοπλοι ακόμα και από την πλευρά των πολιτικών δυνάμεων που θα όφυλαν τουλάχιστον να μην στέκονται εμπόδιο στη δημιουργία ενός τέτοιου πολιτικού υποκειμένου. Θα ήθελα λοιπόν να εκφράσω μία έκκληση τροποτινά και να μην καταχραστώ περισσότερο το χρόνο. Πιστεύω ότι πρώτον, αναγνωρίζοντας τους αντιπάλους μας και τα κομβικά ζητήματα τα οποία έχουμε να λύσουμε σαν κοινωνία, και ως προς αυτό νομίζω ότι είναι εύκολο να το κάνουμε, το κάνει ήδη η κοινή γνώμη και μας πρόχνει να το κάνουμε και το κάνει η κρίση και μας πρόχνει να το κάνουμε.
Το χρέος είναι ένας κόμβος. Η επίθεση που δεχόμαστε από το ευρωπαϊκό συγκρότημα ένας δεύτερος κόμβος. Και δεύτερον, αναγνωρίζοντας την ανάγκη μιας πλατήτατης κλίμακας πολιτικού υποκειμένου, δεν είναι δυνατόν να διεξάγουμε πολιτικό αγώνα με 54 οργανώσεις, 54 οργανώσεις οι οποίες το μόνο που κάνουν είναι να ακυρώνει η μία την άλλη. Χρειαζόμαστε ένα πολιτικό υποκείμενο μεγάλης κλίμακας, με τοπικής κλίμακας. Αυτά τα πράγματα να τα προχωρήσουμε, να μην τα εμποδίσουμε και να κάνουμε και σαν συνέλευση της Νέας Μήτης που είμαστε εδώ, τη συνεισφορά μας, ο καθένας από τη θέση που βρίσκεται, στο να οικοδομηθεί αυτό το μέτωπο γρήγορα, το γρηγορότερο δυνατόν. Γιατί τα κενά δεν μένουν κενά για πολύ. Και ήδη φαίνεται ότι οι Έλληνες Κίρχνερ μάλλον συνοστίζονται στο διάδρομο. Επομένως, μπορεί να είναι καλοκαίρι, ας κάνουμε τις προετοιμασίες μας εγκαίρως. Ευχαριστώ. Ο λόγος στον Νίκο τον Κανελή και να ετοιμάζεται η Ζόλια.